και πάμε τηλεφωνικά, κυρίες και κύριοι, να συνδεθούμε με το τραπεζικό στέλεχος αγοράς, τον κύριο Αντώνη Τσομπόπουλο, στο εβδομαδιαίο μας ραντεβού που έχουμε κάθε Δευτέρα. Κύριε Τσομπόπουλε, καλημέρα από τον Περισσό και καλή εβδομάδα. Επίσης, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Λοιπόν, πώς είδατε την πορεία των αμερικανικών χρηματιστηριακών δικτών την εβδομάδα που μας πέρασε και λίγο έτσι και τις εκτιμήσεις σας για αυτή την εβδομάδα, τι βλέπετε? Εντάξει, είχαμε μια διόρθωση την Πέμπτη στην Αμερική, η οποία προήλθε από τις δηλώσεις των στελεχών της Fed, οι οποίοι πλέον έχουν αρχίσει να αλλάζουν ρότα με τη διατήρηση του πληθωρισμού σε υψηλότερα επίπεδα. Ακούσαμε από δύο μειώσεις μέχρι και αυξήσεις επιτοκίων από ένα μέλος της Fed. Αυτό προκαλεί προφανώς αναστάτωση στις αγορές. Βέβαια, η αμερικανική αγορά την Παρασκευή πήρε πίσω κάποιες από τις απώλειες. Μένει να δούμε πώς θα αντιδράσει αυτή τη εβδομάδα, η οποία είναι και η εβδομάδα εκκίνησης των ανακοινώσεων για τα αποτελέσματα πρώτου τριμήνου. Την Παρασκευή έχουμε, για παράδειγμα, την JP Morgan και τη Citi. Άρα ανοίγει ένας κύκλος ενημέρωσής μας για το πώς έχουν πάει οι αμερικανικές εταιρείες στο πρώτο τρίμηνο του 24. Οι εκτιμήσεις ποιες είναι? Πιστεύετε ότι το 24 θα είναι καλύτερο ή θα είναι ίσως πιο ασθενής από το 23? Οι αναλυτές περιμένουν καλά νούμερα, όχι βέβαια τα εντυπωσιακά που είδαμε πέρσι, αλλά περιμένουν αυξήσεις σημαντικές στην κερδοφορία. Θα δούμε βέβαια. Το πιο σημαντικό για μας είναι να δούμε τις τράπεζες πώς έχουν επηρεαστεί. Εκεί θα έχουμε και ένα καλύτερο τόνο που θα μας δώσει και ένα δείγμα για το πώς θα ακολουθήσει και η πραγματική οικονομία. Και ερχόμαστε στην Ευρώπη. Αυτή η εβδομάδα είναι εβδομάδα συνεδρίαση της ΕΚΟΤΟΥ. Έτσι, αυτή την Πέμπτη προηγείται της ΦΕΔ για τον Απρίλιο η ΕΚΟΤΟΥ. Τι περιμένουμε να ακούσουμε από Λαγκάρντ? Περιμένουμε κάτι διαφορετικό από αυτά που είπε τον Μάρτιο? Όχι, νομίζω ούτως ή άλλως η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα είναι πολύ πιο σταθερή στις απόψεις της. Έχουν τονίσει ότι θα ξεκινήσει ο κύκλος μείωσης των επιτοκίων φέτος. Ο Ιούνιος μάλλον θα είναι η πρώτη. Και μένει να δούμε σε πόσο βάθος θα φτάσουμε, αν θα είναι δηλαδή 3 ή 4. Δεν μας εκπλήσει συνήθως η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα σε αντίθεση με την Αμερικάνικη. Εδώ να πούμε ότι και την Τετάρτη υπάρχουν τα στοιχεία πληθωρισμού στην Αμερική, μην το ξεχάσουμε, είναι σημαντικό το νούμερο. Ναι. Γιατί θα δούμε αν αποκλιμακώνει, αν συνεχίζει να ανεβαίνει, να αυξάνει τον πληθωρισμό για τρίτο συνεχόμενο μήνα. Πάντως από την ίσια και την κυρία Λαγκάρντ περιμένουμε ίδιες αναφορές, να μας ενημερώσουν για το πώς βλέπουν την εξέλιξη του πληθωρισμού και να δώσουν και το σήμα για το πότε ξεκινάμε τις μειώσεις των επιτοκίων. Σήμερα περιμένουμε βιομηχανική παραγωγή Φεβρουαρίου στη Γερμανία. Αν πιστεύετε ότι αυτό δείχνει πραγματικά πώς πηγαίνει η λοκομοτίβα της Ευρωζώνης και αν θα επηρεαστεί η Γερμανία φέτος, γιατί φλερτάρει με την ύφεση, κύριε Τσομπόπουλε? Είναι οριακά και πέρσι ήταν και φέτος, από ό,τι φαίνεται το ίδιο θα συνεχιστεί. Είναι μια οικονομία η οποία έχει παραμείνει στο μηδέν αρκετό χρονικό διάστημα. Ίσως ό,τι μεταρρυθμιστικό έργο που αναλαμβάνει η κυβέρνηση προφανώς δεν αποδίδει. Πρέπει να βρεθούν άλλες φόρμουλες και άλλοι τρόποι ανάπτυξης του ΑΕΠ. Μένει να δούμε τι θα κάνει η γερμανική κυβέρνηση. Είμαστε 61 μέρες πριν από τις ευρωεκλογές. Πιστεύετε πλέον ότι η πολιτική θα αρχίσει να σκεπάζει τις όποιες οικονομικές προβλέψεις και εκτιμήσεις πάνω από την Ευρωζώνη και πάνω από τις χώρες μέλη? Θα τις σκεπάσει, όχι, γιατί η αγορά αυτή τη στιγμή είναι προσιλωμένη τόσο στα επιτόκια, στον πληθωρισμό, όσο και στη ρευστότητα που υπάρχει στην αγορά. Σίγουρα θα επηρεάσει το πολιτικό σκηνικό στην Ευρωζώνη, αλλά όχι σε τόσο σημαντικό βαθμό ώστε να έχει το μεγαλύτερη βαρύτητα. Να έρθουμε λίγο στα δικά μας. Σήμερα έχουμε και την ετήσια συνέλευση των μετόχων της Τραπέζης Ελλάδος. Παραδοσιακά θα ακούσουμε από τον κύριο Στουρνάρα εκτιμήσεις κτλ. Τι πιστεύετε ότι μπορεί να πει ο διοικητής, να πει κάτι καινούριο που δεν ξέρουμε ήδη? Νομίζω πως όχι. Θα εστιάσει σίγουρα στις μεταρρυθμίσεις. Θα εστιάσει σίγουρα στο πρόβλημα των τιμών, πληθωρισμού. Ναι. Και επειδή ο κύριος Στουρνάρας είναι από αυτούς οι οποίους πιέζουν για να μην γίνουν γρήγορα οι μειώσεις, νομίζω ότι θα δώσει και λίγο περισσότερο χρώμα στην αγορά το τι συζητιέται στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, κυρίως αν η απόφαση για την πρώτη μείωση επιτοκίων έχει ήδη πάρθει στο παρασκήνιο για τον Ιούνιο. Και να περάσουμε λίγο και στο χρηματιστήριο της Αθήνας. Πιστεύετε έχει μπει σε μία φάση διόρθωση η αγορά? Της λείπουν οι ισχυροί καταλύτες του Φεβρουαρίου που είχαμε και τα placement, κυρίως Πειραιός, την είσοδο του Διεθνούς Αεροδρομίου Αθηνών και γενικά επιχειρηματικές ειδήσεις, κύριε Τσομπόπουλε? Είναι ακριβώς 100% αυτό που είπατε. Λείπουν οι καταλύτες πλέον. Η αγορά έχει γράψει πολύ σημαντικά κέρδη, μην το ξεχνάμε αυτό, τα τελευταία 2 χρόνια. Έλλειψη καταλυτών και από τη στιγμή που και οι αμερικανικές αγορές φαίνεται να λόγω κάπου να βρίσκουν τον τρόπο, ας το πούμε έτσι, να διορθώσουν, θεωρώ ότι θα επηρεάσει και εμάς. Είναι δεδομένο, ήδη είμαστε πιο κάτω εμείς.
Θα δούμε βέβαια και τα στοιχεία τα οικονομικά των εταιριών, τα οποία περιμένουμε ότι θα είναι πάλι εντυπωσιακά, τουλάχιστον για τις μεγάλες επιχειρήσεις που γνωρίζουμε. Περιμένουμε πολύ καλά νούμερα. Ωστόσο, δεν πάει να πει αυτό ότι σε έναν αναδοτικό κύκλο δεν περιμένουμε και διορθώσεις. Είναι κάτι πολύ υγιές. Και ειδικά όταν πραγματοποιούνται με χαμηλούς τζίρους, για μας είναι ακόμα πιο υγιές. Σας έχω ξαναρωτήσει και την προηγούμενη εβδομάδα αν φοβάστε ότι η πολιτική οξύτητα που φαίνεται μέρα-μέρα να μεγαλώνει στην Ελλάδα, αν αυτό μπορεί να επηρεάσει την κυβέρνηση και να βάλει ένα φρένο στο κομμάτι των μεταρρυθμίσεων. Το είχαμε ξαναδεί, θυμίζω, το 2014. Τότε επί κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου, που ότι δεν πήγε καλά τότε τις ευρωεκλογές η Νέα Δημοκρατία, ξαφνικά πέσαν οι ταχύτητες απότομα, κύριε Τσοπόπουλε. Αυτό είναι ένα σημαντικό κίνδυνο. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι η συγκεκριμένη κυβέρνηση θα έχει μπροστά τη άλλα 3 χρόνια τα φρενά τα αποτελέσματα των ευρωεκλογών. Δεν μπορώ να τα αποκλείσω προφανώς. Το είναι δεδομένο. Θεωρώ ότι θα είναι ένα τεράστιο σφάλμα να σταματήσουν οι μεταρρυθμίσεις. Θα στείλει πολύ κακό σήμα και μήνυμα στους επενδυτές, κυρίως στους διεθνείς. Μην ξεχνάμε ότι το ελληνικό χρηματιστήριο με γενικές μετοχές είναι κατά 55% περίπου κατοχή ξένων επενδυτών. Θα στείλει πάρα πολύ κακό σήμα και θέλω να ελπίζω ότι αυτό δεν θα συμβεί. Μάλιστα. Ευχαριστώ θερμά για τον χρόνο σας. Να ευχηθώ να έχετε μια καλή εβδομάδα. Καλή δουλειά. Γεια σας, κύριε Τσοπόπουλε. Επίσης, να είστε καλά. Την καλημέρα μου. Γεια χαρά.